Η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Κοζάνης πραγματοποίησε επιμνημόσυνη δέηση στο αστυνομικό μέγαρο Πτολεμαίδας το πρώτο ψυχοσάββατο του έτους, το οποίο έχει καθιερωθεί στη μνήμη των ηρωικών συναδέλφων που πρόσφεραν τη ζωή τους για την ασφάλεια των συμπολιτών μας. Το κλίμα είναι ιδιαίτερα φορτισμένο σήμερα, γιατί άνθρωποι και συνάδελφοι που αγαπήσαμε δεν βρίσκονται πλέον κοντά μας. Το επόμενο συνέστημα που μας έρχεται στο μυαλό είναι αυτό του θαυμασμού και της περηφάνειας. Θαυμασμός, γιατί αυτοί οι γίγαντες στάθηκαν μπροστά και ανάμεσα στο κακό και στο καλό, ανάμεσα στο έγκλημα και στην προστασία των συμπολιτών μας. Και με τη θυσία τους πέρασαν στην Αθανασία και αποτελούν μέρος της ιστορίας, της πλούσιας ιστορίας της πατρίδας μας. Περηφάνεια, γιατί εμείς τόσο μικροί είχαμε την τιμή να φορέσουμε την ίδια στολή και να υπηρετήσουμε την ίδια ιδέα. Όλα αυτά όμως πέφτουν βαριά στους ώμους τους δικούς μας, αλλά και της πολιτείας. Εμείς από την πλευρά μας πρέπει να είμαστε άξιοι συμπαραστάτες στη θυσία τους και να συνεχίσουμε το έργο τους, αλλά και η πολιτεία θα πρέπει να πράξει το ελάχιστο και να αναγνωρίσει την επικινδυνότητα του επαγγέλματος. Φέτος τα συναισθήματα ήταν ακόμα πιο έντονα, καθώς αφενός η πρόσφατη θυσία του Γεώργιου Λιγκερίδη, αλλά και η ξαφνική απώλεια ενός δικού μας ανθρώπου, του Γεώργιου Στάμου, προκάλεσαν ανίποτη θλίψη στην οικογένειά μας. Όλους αυτούς που έφυγαν θα τους θυμόμαστε, τους νοσταλγούμε και τους υποσχόμαστε ότι θα μείνουμε πιστοί στις ιδέες και στις αξίες που εκείνοι υπηρέτησαν, με όλες μας τις δυνάμεις, με όλη μας την ψυχή, μέχρι τελευταίας δρανίδας του αίματός μας. Ευχαριστώ.